Εσείς ένας σεναριογράφος όπως και ο Γιώργος ο Τσάκας. Θα μπορούσατε έτσι να γράψετε μαζί ένα σενάριο ή το έχετε σκεφτεί? Υπάρχουν κάποιες σκέψεις, θα μπορούσαμε. Πρέπει να βρεθεί ο χρόνος, η κατάλληλη κοινή στιγμή, ιδέα, νομίζω. το timing είναι πολύ σημαντικό, ναι. Είσαι ένας, εντάξει, ο Γιώργος έχει κάνει μεγάλες επιτυχίες, πιο παλιός, είσαι πιο νεότερος σεναριογράφος που έχεις γνωρίσει την επιτυχία πολύ νωρίς. Αυτό σε κάνει να αγχώνεσαι, δηλαδή ο πύχης έχει ανεβεί ψηλά. Σε αγχώνει, νομίζετε ότι θα είναι δύσκολο να ξαναέρθει αυτή η επιτυχία? Επιτυχία με την έννοια ότι θα ξαναδούμε η αφούξια, νομίζω δεν θα ξαναγίνει. Ήταν κάτι πολύ που συνομώτησε το σύμπαν και έγινε. Θα γίνουν όμως και άλλα πράγματα, όχι μόνο από μένα και από άλλους σεναριογράφους, αλλά διαφορετικά. Πρέπει να κοιτάξουμε να βρούμε νέες ιδέες, να έχουμε ανοιχτούς ορίζοντες. Εμείς τώρα δοκιμάσαμε κάτι στο θέατρο. Πρώτη φορά στο θέατρο παίζεις εσύ? Όχι, εγώ έπαιξα και παλιά στο θέατρο, τώρα επανέρχομαι μετά από 4 χρόνια. Αλλά νομίζω ότι εμείς οι καλλιτέχνες πρέπει να δίνουμε ευκαιρία σε νέα πράγματα. Δηλαδή να ξεχνάμε το παρελθόν. Ναι, είσαι νέος όμως ακόμα. Ναι, εντάξει. Μπορείς να πεις ότι να δώσουμε ευκαιρία σε νέους ανθρώπους. Σίγουρα είναι καλό να αποσύρεσαι, ειδικά όταν γίνεται μια επιτυχία, να αποσύρεσαι λίγο, να ανανεώνεται η γεύση. Η γεύση, λέω. Καλά, είμαστε εδώ με τις γεύσεις. Να ανανεώνεται η σκέψη, να εμπνευστείς κάτι. Γιατί πιστεύω είναι έμπνευση το να γράψεις ένα σενάριο. Αυτό που ήθελα να πω είναι το ότι όταν εμπνέεσαι. Μιλώ για τον σεναριογράφο και μετά θα μιλήσω για τον Γιώργο για να δω αν κατά πόσον επηρεάζουν οι γυναίκες τους άντρες τους. Όταν γράφεις ένα σενάριο, απομονώνεσαι ή ζητάς και τη γνώμη της Έλενας? Ώρες. Κάποιες ώρες θέλω να είμαι μόνος μου για να κατέβει η πρώτη ιδέα. Μετά όταν συλληφθεί αυτή η ιδέα θα ρωτήσω σίγουρα την Έλενα πώς σου φαίνεται. Είναι ο πρώτος που πάντα ρωτάω. Αν μου πει ναι, είναι καλό, το προχωράω. Αν μου πει όχι, σημαίνει μπελάρα. Εσύ, Χριστίνα μου, επηρεάζεις τον Γιώργο? Σου ζητάει τη γνώμη? Ναι, ζητάει τη γνώμη μου. Περνάει την ίδια διαδικασία, δηλαδή βρίσκω κοινά. Όταν είναι να του έρθει η ιδέα, απομονώνεται. Δηλαδή είναι η περίοδος που δεν θέλει να πολύ μιλάει, κλείνεται στον εαυτό του. Μετά, όταν έρθει η σύλληψη, ας πούμε, θέλει να το μοιραστεί και ρωτάει τη γνώμη μου. Τις περισσότερες φορές την ακούει. Δηλαδή, πιστεύει στο αίσθηκτό μου. Ναι. Και νομίζω ότι είμαι σωστή. Δηλαδή δεν λειτουργώ εγκεφαλικά. Είναι το αίσθηκτο. Ότι ναι, νομίζω αυτό θα είναι καλό ή αυτό νομίζω είναι too much. Ναι. Στην πορεία όμως, όταν γράφει, δεν επηρεάζεται. Δηλαδή, καλά, ούτε και εγώ έχω το χρόνο. Δηλαδή, νομίζουν ότι επειδή είμαστε στο ίδιο σπίτι, ότι κάθομαι και διαβάζω τα σενάρια και ξέρω και τον επηρεάζω. Δεν έχουμε το χρόνο. Εγώ παίρνω το σενάριο και μαθαίνω τα λόγια για την επόμενη μέρα. Δηλαδή, είναι τόσο γρήγοροι ρυθμοί που δεν έχουμε το χρόνο να το συζητήσουμε και να υπάρχει διάλογος και να αλλάξει γνώμη. Αυτό δεν είναι ανέφικτο λόγω χρόνου. Έχω πάρα πολλά να σας ρωτήσω πραγματικά, γιατί χαίρομαι που είστε εδώ.